Ο κύριος Καρατίνος στην γραμματεία. Κόκκινη γωνία από τον Κοντού Κωνσταντίνα, μπλε γωνία του Τζέροβο Ανικολέτα. Από αριστερά φεύγεις, Λουκά. Λουκά, δώσ' τα ίσια τα χτυπήματα και τελείωσε με πίσω πόδι, όχι, μην κρεμάς. Βλέπε, βλέπε και το πόδι θέλω. Λουκά, λίγο ρυθμό και τελείωμα με πόδι. Όχι, πάρ' το πίσω, πάρ' το πίσω. Μπράβο, ξανά, χέρι πόδι. Μπράβο, χέρι να χτυπήσει, δύο χέρια πίσω πόδι τώρα. Μην πηγαίνεις έτσι πίσω, δύο χέρια πίσω πόδι. Και το πόδι σου, και το πόδι. Λουκά, βλέπεις, δύο χέρια πίσω πόδι. Πίσω πόδι. Δύο-τρία πίσω λόγου. Δύο-τρία πίσω λόγου. Βοηθήσει, παρακαλώ. Δεύτερος γύρος. Πάμε μπλε. Μπράβο! Αυτό, τίποτα, εκεί, που είναι κοντά και το πόδι θέλω. Όχι σκέτο. Λουκά, όχι σκέτο το πόδι. Λουκά, όχι σκέτο, άσο πίσω low. Και το low σου θέλω. Βλέπε ρε, μπράβο. Κίνηση, κίνηση, κίνηση. Μπράβο, κίνηση. Πάρ' το τώρα, εσύ, πρέπει 2-3 πίσω low. Και το low θέλω. Κόκκινη γωνία, στενά, λαντή, μπλε γωνία, Αναστασίου Μαρία, για το ring 4. Δώσε λίγο ρυθμό στα πόδια μου, κάνει περπατά, 2-3 πίσω low. Όχι σκέτο. Δώσ' μου 2 σεράκια και ένα low. Και ένα low. Μπράβο και το low. Και το low. Φύγα από εκεί, φύγα αριστερά. Φύγα αριστερά. Μπράβο, πάμε. Ίσιο το πρώτο. Μπράβο, ίσιο το πρώτο. Περνάει το ίσιο. Καλό. Ίσιο το πρώτο. Μπράβο. Μην τα σφίγγεις όλα, Λουκά. Χαλαρό το πρώτο. Βλέπε ρε, βλέπε. Ίσιο το πρώτο, Λουκά. Χαλαρό το πρώτο.
Για το ring 3 αποσέτουν οι αθλητές. Κόκκινη γωνία Λίλας Δημήτρης, μπλε γωνία Κάπαρος Κώστας. Και να ετοιμάζουν οι αθλητές. Κόκκινη γωνία Δανιήλης Νίκος, μπλε γωνία Θεοδόρης Γιώργος. Κόκκινη γωνία Μισθενιός και Ειρήνη, μπλε γωνία Λίλας Δημήτρης. Κόκκινη γωνία Βαλίδης Γιάννης, μπλε γωνία Κυπρέας Φίλιππος. Τρίτος γύρος. Και το πόδι θέλω. Μπράβο. Ψηλά τα χέρια σου. Πήγα από αριστερά. Πήγα από αριστερά. Πάρτο τώρα. Πάρτο. Μπράβο. Πήγα από αριστερά. Ο κύριος Καραδούμας είναι στην γραμματεία του Ριγκένα. Από αριστερά, Λουκά. Με το πόδι. Σκύβεις. Πάμε, από αριστερά φεύγεις. Το πόδι θέλω, είναι σφιγμένα, Λουκά, αριστερά φεύγεις. Αριστερά. Μη σφίγγεσαι, καθόλου μη σφίγγεσαι. Για το ring 2, να προσθέσουν οι αθλητές. Κόκκινη γωνία Κωνσταντίνου Κωνσταντίνα, μπλε γωνία Κουτσέρο Παναγιώτα. Μη σφίγγεσαι, ρε. Και να ετοιμάζονται. Κόκκινη γωνία Παντελάς Δήμος, μπλε γωνία Μιτσέλ Μάρτς. Λουκά, μη σφίγγεσαι. Το ring 3 να μην ξεκινήσει. Πάμε, ρε. Μην τα σφίγγεις, Λουκό. Ίσια τα χτυπήματα. Ίσια, μωρέ. Ίσια τα χτυπήματά σου. Άσο φυσιολόγου. Μπλε γωνία Χριστοφόρου Λουκάς.